Εδώ στεγάζετε τις πιο όμορφες στιγμές της ζωής σας. Εδώ απολαμβάνετε αριστοκρατικά μενού, προσεγμένα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Ζείτε στιγμές πολυτέλειας που συνοδεύουν με επιτυχία κάθε προσωπική σας δεξίωση. Άρτη αρχιτεκτονικός χώρος, ιδανικά και ειδικά διαμορφωμένος για γάμους, βαπτίσεις, αραβώνες, πάρτι γενεθλίων. Ένα μεγάλο συγκρότημα με 2 άνετες κλιματιζόμενες και πλήρως εξοπλισμένες αίθουσες, με ειδικά διαμορφωμένους εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους. Αίθουσα δεξιώσεων Παλάτι. Αίθουσα δεξιώσεων Παλάτι. Με εκλεκτή και απολαυστική κουζίνα, συνοδευμένη με εξαίσια πιάτα νοστιμιάς, για μια πραγματικά βασιλική δεξίωση. Και επειδή ένα παλάτι έχει τα πάντα, υπηρεσίες catering και στον χώρο σας. Αίθουσα δεξιώσεων Παλάτι. Τηλέφωνο 2461 0 37 114.